Λοιπόν, σαν να ήρθαμε στο σημείο που είναι η σπηλιά. Είμαστε 2 άτομα τώρα και θα επιχειρήσουμε να μπούμε λίγο πιο μέσα. Είμαι με τον αδερφό μου τον Βασίλη Παρασκάκη και εγώ και θα επιχειρήσουμε να μπούμε λίγο πιο βαθιά μέσα στο καταφύγιο. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Το μόνο μας εξοπλισμός είναι τα 2 κινητά με τις κάμερες και τα flash και η φακή. Πάμε και θα δούμε τι θα καταγράφει, τι υπάρχει μέσα. Σιγά σιγά, ναι, θα σβήσεις. Τώρα πώς θα μπω μέσα εδώ. Εδώ πέρα είναι. Ναι, εγώ τώρα πώς θα μπω μέσα. Πώς θα μπω μέσα, παιδί μου. Σιγά σιγά. Πολύνα! Να κατέβω. Ναι. Φύγε να κατέβω. Κατέβαινε πρώτος. Μισό λεπτό. Κάπου. Συνεχίζω εκεί μέσα. Είναι βαθιά μέσα. Από εδώ δεν είναι τίποτα. Αυτό είναι, έχει σφαίρες εδώ που είναι κάτω που έλεγα. Παλιές. Εδώ είναι το ένα δωματιάκι. Είναι επειδή πατούσα τέτοιες. Με πιάσε τα πάλι. Να δει μια σφαίρα. Πάμε να δούμε και... Είναι τέσσερις σφαίρα. Τι? Είναι τέσσερις σφαίρα. Πάμε τώρα στο άλλο δωματιάκι που μπορούμε να σας δείξουμε. Από εδώ πηγαίνει πάλι πολύ μέσα. Ακούω κάτι. Άκουσα κάτι. Άκουσα κάτι από το Ένα λεπτό. Συνεχίζει πάλι πολύ μέσα. Πάμε. Και αν θα φύγω πίσω. Ένα το ακολούθαμε. Δεν πας καλά. Πρέπει να είναι. Αυτό είναι το μεγάλο δωμάτιο που ήταν η μεγάλη νυχτερίδα. Εδώ μέσα. Δεν νύχτα Ναι, εδώ δεν είχα. Εδώ τώρα μυρίζει κάπως περίεργα. Να φύγουμε πίσω τώρα. Περίμενε. Εδώ δεν είχαμε ξανά. Φύγε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα. Έχεις ο σακός. Γιάννη. Τι? Δεν περίμενε. Μην φύγεις από το ίδιο ο σακός. Τι έγινε? Περίμενε. Πρέπει να φύγουμε γιατί αρχίζει και έχει παρεμβολές εδώ πέρα όσο μπαίνουμε πιο μέσα. Ομόνι, να, εδώ. Ναι, εδώ είναι τα βαρύνια τα κόκαλα που βάμε. Λοιπόν, να δείξουμε τα κόκαλα. Εδώ πέρα. Να, κόκαλα. Και εδώ αυτά τα βαρέλια είναι γεμάτα κόκαλα. Να, πλευρά. Κόκαλο. Κόκαλα εδώ. Όλα αυτά τα βαρέλια είναι γεμάτα κόκαλα. Ένα λεπτό. Να δείξω λίγο τα κόκαλα εδώ. Να, κόκαλα από δυσκολιδική στήλη. Εδώ πέρα. Τώρα να δείξω να δώσει κόκαλα, τώρα δεν ξέρω αν μπορώ να βγάλω κάτι να δείξω. Αυτά αποκλείται να είναι. Φαίνεται ανθρώπινο, τώρα δεν ξέρω αν είναι αρκετά μεγάλα. Έχει κι άλλα εδώ πέρα. Έχει πολλά κόκκινα εδώ. Εδώ. Πλευρά. Και πάμε πιο μέσα, έχει το τέτοιο που είχαμε δει. Κάτσε να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Πιο μέσα. Μοιάζει σαν... Εδώ, κόκαλο που δεν έχει λιώσει καλά το κρέας ακόμα και φαίνεται ότι είναι... Πούντο. Να, τους βλέπεις αυτό.
Η σάρκα δεν έχει, φαίνεται ότι δεν έχει λιώσει καλά για αυτά. Μην το κουμπάς, δεν λέρωνε. Τι στο όπλο. Να τους. Πάμε πιο μέσα. Εδώ ήταν που είχαμε την νυχτερίδα. Ναι. Σε αυτό το δωμάτιο, ναι, εδώ ήταν που είχαμε την νυχτερίδα. Εδώ έχει βέβαια και άλλα κόκκαλα. Εντάξει. Εδώ είναι πάλι η έξοδος που βγαίνει έξω. Και να σας δείξω άλλη μια νυχτερίδα, αν την είδατε. Αυτό ήταν εδώ, ό,τι βλέπετε και άλλη έξοδος. Ναι, και πού θα βγούμε από εδώ. Από εδώ δεν μπορεί να Αυτή βγούμε. εδώ που είναι. Έφυγε έξω. Οπότε είμαστε. Εδώ έξω Γιάννη, πού θα φύγω. Είναι έξοδος κι αυτή, αλλά δεν μπήκαμε από εδώ. Οπότε πάμε από εδώ. Γυρίζουμε πίσω. Έχει κι άλλο, είναι πιο μεγάλο το τούνελ. Πιο Ναι. μεγάλο, δεν μπορούμε να πάμε τώρα σήμερα. Θα το γυρίσουμε και αύριο. Εκεί που μας έσβησε το φως, εκεί υπήρχε κάτι. Δεν μπορείς να καθόλου να σβήσεις το φως. Είναι ένα ολοκένιος μπαταρίγας. Ωραία, Γιάννη! Περίμενε, Θα τι κλείσει. σκοτωθείς. Τι ακούς το θόρυβο που κάνει. Ναι. Σιγά σιγά ρε. Αν δεν πες το Εδώ βολάνο πέρα. να πόσει. Εδώ κάτω πήγαμε, έλα, κατέβα από πίσω. Κάτσε να πιάσω το βακό. Να έπεσε. Εδώ είναι που είχαμε πει για τα κόκαλα. Είχαμε δει. Εδώ μέσα. Πίσω που πήγαμε και δεν μπορούσαμε να μπούμε, ήταν χαλασμένο πολύ. Ναι, πρέπει να είναι αυτό εδώ πέρα. Αν δεν κάνω λάθος. Πίσω Όχι. είναι χαλασμένο. Όχι, δεν πολύ καλά, το πίσω. Ναι, εδώ πρέπει να ήταν τώρα αυτό. Και εδώ βλέπεις που είναι σε καρέκλα. Εδώ που τώρα πρέπει να καθόντουσαν εδώ πέρα άνθρωποι. Και να ήταν εδώ πέρα, τώρα δεν ποιος ξέρει. Στο λόγο. Ξέρω εγώ το. Δεν μπορούν σε καρέκλα και κάθονται εδώ. Σκαλιστό όπως το βλέπετε. Από εδώ ήταν που είχαμε πάρει και ήταν. Όχι, ευθεία. Σκάσει. Εδώ νομίζω ότι ήταν αδιέξοδος. Δεν έχω εδώ τι είναι εκεί έξω. Όχι, νομίζω ότι είχε και εδώ διαδρομάκι. Πολύ μέσα ακόμα. Άνα και καθάρα που σας έλεγα που κεντρώνει. Αυτές εδώ είναι οι παραμένες που κεντρώνουν. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Έρχομαι τώρα. Πάμε προς την έξοδο. Παρακαλώ. Λοιπόν. Πάμε. Αυτό εδώ είναι το τούνελ. Το φύγιο. Είναι Γεια! Έδειξε εμένα. αρκετά μεγάλο. Έχει και άλλους εξόδους. Δείξε με εμένα. Έχει και άλλους. Λοιπόν, είναι αρκετά περασμένη η ώρα. Κοντεύει μία. Τι ώρα είναι μία? Μία παρά. Τι ώρα. Μόνο εσύ να δείχνεις. Είναι μία παρά 20. Έλα πάμε. Μία παρά 20. Λέμε να πηγαίνουμε. Να περάσουμε μία άλλη στιγμή. Αυτό από εμάς. Θα ξαναβγάλουμε και μια βιντεάκι σύντομα. Ευχαριστούμε.